Καλημέρα, σπιτάκι. Μια νέα μέρα ξεκινά. Πηδηματάκια, πάμε. 1, 2, 3. Είμαι πανέτοιμος. Ναι, πανάκριβος καφές. Κάνει 30 ευρώ. Τέλεια. Ω Θεέ μου, φοβερό κομμάτι. Όχι, παιδιά, περιμένετε. Πού είμαι? Έλα μαζί μου, αλλιώς την έβαψες. Τι συμβαίνει? Είσαι ο εκλεκτός. Και η προφητεία λέει ότι είσαι ο πιο σημαντικός άνθρωπος στο σύμπαν. Εσύ είσαι, σωστά? Ναι, εγώ είμαι. Ηρεμήστε, παιδιά, είμαι εδώ. Batman, τέλειο. Ποιον ήρθες να δεις? Ήρθα να δω τον ποπό σου. Θεούλη μου! Μπαμ. Με την πρώτη. Αγαπητοί Master Builders, ο Μοχθιός σχεδιάζει να καταστρέψει τον κόσμο μας. Αλλά υπάρχει ελπίδα. Ο εκλεκτός είναι εδώ. Ξέρω τι σκέφτεστε. Είναι ο λιγότερο ικανός για να μας οδηγήσει. Και έχετε δίκιο. Είσαι σκέτη απογοήτευση σε όλα τα επίπεδα. Δεν είμαι ο εκλεκτός. Είμαι ένας απλός συνηθισμένος τύπος. Έχεις τα προσόντα να γίνεις ο εκλεκτός. Πιστεύω σε σένα. Ραμπότ, καταστρέψτε τον! Αλόχα, κορόιδα! Στο φτερό. Τι, δεν το πιάσες? Πάρτε τον στην αίθουσα τήξης τώρα! Δεν πρέπει να υπάρχει και καλός αστυνομικός. Γεια φίλε, θα ήθελες ένα πατήρι νερό? Ναι, βέβαια. Κακός! Μπαίνουμε στο μυαλό σου. Δεν πρέπει να σκέφτηκε ποτέ κάτι μόνος του. Δεν είναι αλήθεια. Σας παρουσιάζω το διόροφο καναπέ. Ξέρεις, για να βλέπουμε μαζί τηλεόραση σαν φιλαράκια. Είναι ό,τι πιο ανόητο έχω ακούσει ποτέ. Άφησε το πάνω μου. Αυτή η ιδέα είναι απλά απέσια. Στο Batmobile. Να πάρει. Στο αόρατο τζετ! Να πάρει...